تريليون كل يوم 4 الساعة 9. Δηλαδή, Τετάρτη στις 9. Και... Αν με κάνετε πρωθυπουργό, θα έχω μπατζάνακι υπουργό. Ματέα μου έναν κουνιάδο και την ξαδερφούλα μου τη Χάιδο. Αν με κάνετε πρωθυπουργό, θα σας κάνω όλα τα ρουσφέτια με Φεράρι και Βορσίκο. Θα γυρνάτε όλα τα βιλαέτια. Στις βουλής στα σκαλοπατιά Θα χαρίζουμε παλάτια και η κλεμπά υπερορία όσα αδειάζουμε ταμεία. Στις βουλής στα σκαλοπατιά Θα χαρίζουμε παλάτια με χασάπι και φράπε. Ζήτω στον ΟΠΕ και ΠΕ. Έλα! Οπ! Αν με κάνετε πρωθυπουργό και έχω και την αυτοδυναμία, θα τη φημώσω τη ζωή γιατί κάνει τόση φασαρία. Αν με κάνετε πρωθυπουργό, θα σας κάνω όλα τα ρουσφέτια με Φεράρι και με Πορσίκο. Θα γυρνάτε μες στα βιλαέτια αν με κάνετε πρωθυπουργό. Εδώ λοιπόν